Μάλιστα. Τα μαγνητικά πεδία αποτελούν ένα αναπόσπαστο κομμάτι της τεχνολογίας που χρησιμοποιούμε καθημερινά. Γεννήτριες, κινητήρες, αυτό που κάνει την οδοντοβούρτσα σας να τον δείτε αν έχετε ηλεκτρικό μοντέλο. Φαντάσου να ξυπνάς ένα πρωί και να συνειδητοποιείς ότι ο λογαριασμός του ρεύματος έχει εξαφανιστεί. Όχι μειωμένος, όχι με έκπτωση. Εξαφανισμένος. Κανένα ρολόι να γυρίζει, κανένα καλώδιο να βουίζει, και όμως τα πάντα γύρω σου συνεχίζουν να λειτουργούν. Τα φώτα σου, το τηλέφωνό σου, το αυτοκίνητό σου, η πόλη σου. Αδύνατο. Ίσως όχι. Γιατί πίσω από αυτό το όνειρο κρύβεται ένα και μόνο κομμάτι τεχνολογίας. Ο μαγνήτης. Είναι ο αθόρυβος κινητήρας μέσα σε κάθε μοτέρ, κάθε τουρμπίνα, κάθε γεννήτρια που τροφοδοτεί τον κόσμο μας. Και τώρα, ένας επαναστατικός μαγνήτης, φτιαγμένος όχι από σπάνιες γέες, αλλά από τα πιο απλά υλικά της γης, θα μπορούσε να ξαναγράψει τον τρόπο με τον οποίο η ενέργεια παράγεται, αποθηκεύεται και χρησιμοποιείται. Αν λειτουργήσει, ίσως μια μέρα κάνει την ηλεκτρική ενέργεια τόσο αποδοτική, τόσο αυτοσυντηρούμενη, που οι λογαριασμοί να γίνουν παρελθόν. Το στενό σημείο. Γιατί οι καλύτεροι μαγνήτες έχουν σημασία. Η σύγχρονη τεχνολογία εξαρτάται από τους μαγνήτες, αλλά τα υλικά πίσω από αυτούς φτάνουν στα όρια τους. Οι ισχυρότερες εκδοχές σήμερα χρησιμοποιούν στοιχεία σπάνιων γεών, όπως το νεοδύμιο και το δυσπρόσιο. Είναι ισχυροί, ναι, αλλά επίσης εύθραυστοι, ακριβοί και στενά συνδεδεμένοι με λίγες παγκόσμιες αλυσίδες εφοδιασμού. Αυτοί οι μαγνήτες χάνουν απόδοση κάτω από θερμότητα, αποδυναμώνονται με τον χρόνο και απαιτούν ακριβή προστασία σε συστήματα υψηλής ζήτησης. Κάθε ηλεκτρικό μοτέρ, από drones μέχρι ανεμογεννήτριες, κουβαλά αυτόν τον περιορισμό. Οι μηχανικοί αντισταθμίζουν με πιο βαριά σχέδια, συστήματα ψήξης και πιο σύνθετα ηλεκτρονικά. Λύσεις που προσθέτουν βάρος, κόστος και απώλειες ενέργειας. Με λίγα λόγια, έχουμε χτυπήσει ταβάνι. Το επόμενο άλμα στην ηλεκτρική κινητικότητα, την ανανεώσιμη ενέργεια και τη ρομποτική, δεν εξαρτάται μόνο από πιο έξυπνους αλγόριθμους ή καλύτερες μπαταρίες. Εξαρτάται από την αναθεώρηση του υλικού που βρίσκεται στην καρδιά κάθε μοτέρ. Γι' αυτό, η αναζήτηση για ισχυρότερους, σταθερούς και πιο βιώσιμους μαγνήτες έχει γίνει μία από τις πιο αθόρυβες αλλά σημαντικές κούρσες της σύγχρονης μηχανικής. Η Επανάσταση. Μαγνήτες σιδήρου αζότου. Σε ένα ήσυχο εργαστήριο στο Πανεπιστήμιο της Μινεσότα, μια ομάδα επιστημόνων υλικών εργάζεται πάνω σε κάτι που θα μπορούσε να αναδιαμορφώσει τα θεμέλια του σύγχρονου μαγνητισμού. Η εταιρεία τους, Niron Magnetics, αναπτύσσει μια νέα κατηγορία μόνιμων μαγνητών, φτιαγμένων από σίδηρο και άζωτο, δύο από τα πιο άφθονα στοιχεία στη Γη. Με την πρώτη ματιά δεν ακούγεται επαναστατικό. Αλλά εδώ είναι το κλειδί. Το κράμα σιδήρου αζότου, όταν σχηματίζεται σε μια συγκεκριμένη ατομική δομή, γνωστή ως F16N2, εμφανίζει εξαιρετικά υψηλή μαγνητική ισχύ, πιθανώς εισάξια ή και μεγαλύτερη από τους σημερινούς μαγνήτες σπάνιων γεών. Η πρόκληση ανέκαθεν ήταν να γίνει αυτή η δομή σταθερή και κατάλληλη για μαζική παραγωγή. Και αυτό ακριβώς ισχυρίζεται η Niron ότι λύνει. Σε αντίθεση με τους μαγνήτες νεοδυμίου ή δυσπροσίου, αυτά τα νέα υλικά δεν βασίζονται σε σύνθετη, γεωπολιτικά ευαίσθητη εξόρυξη. Θα μπορούσαν να παραχθούν τοπικά από κοινές πρώτες ύλες και να λειτουργούν πιο αξιόπιστα σε υψηλές θερμοκρασίες, κρίσιμο για ηλεκτρικά μοτέρ και τουρμπίνες. Είναι τεχνολογία σε πρώιμο στάδιο, όχι ακόμα εμπορικό προϊόν. Αλλά αν τα δεδομένα της εταιρείας αντέξουν σε ανεξάρτητες δοκιμές, οι μαγνήτες σιδήρου αζότου θα μπορούσαν να επιτρέψουν μικρότερα, ελαφρύτερα και πιο αποδοτικά μοτέρ, μειώνοντας δραματικά την εξάρτηση από τις αλυσίδες σπάνιων γεών στον κόσμο της ηλεκτροκίνησης. Αυτό δεν είναι απλώς αναβάθμιση υλικού. Είναι στρατηγική αλλαγή. Πώς οι ισχυρότεροι μαγνήτες αλλάζουν μηχανές που ήδη χρησιμοποιούμε. Για να κατανοήσεις τον πιθανό αντίκτυπο, δες τα μηχανήματα που ήδη βασίζονται σε μαγνήτες. Σε ένα ηλεκτρικό όχημα, η ισχύς του μοτέρ, η απόδοση και η αυτονομία εξαρτώνται από το πόσο μαγνητικό πεδίο μπορεί να παραχθεί ανά κιλό υλικού. Ένας ισχυρότερος, πιο ανθεκτικός στη θερμότητα μαγνήτης σημαίνει περισσότερη ροπή με λιγότερο βάρος. Άμεσο κέρδος στην απόδοση και στη ζωή της μπαταρίας. Στις ανεμογεννήτριες,
Οι μαγνήτες βρίσκονται στην καρδιά της γεννήτριας. Κάθε μικρή αύξηση στη μαγνητική ισχύ επιτρέπει ελαφρύτερους δρομείς, πιο απλά κυβότια ταχυτήτων και χαμηλότερο κόστος συντήρησης. Η ίδια λογική ισχύει για βιομηχανικά μοτέρ, ρομποτική, drones και καταναλωτικά ηλεκτρονικά, οπουδήποτε η ηλεκτρική κίνηση μετατρέπει ενέργεια σε έργο. Επειδή οι μαγνήτες καθορίζουν την πυκνότητα ροπής των μοτέρ και την απόδοση των γεννητριών, ακόμη και μέτριες βελτιώσεις διαχέονται σε ολόκληρα συστήματα. Λίγα επιπλέον ποσοστά πυκνότητας ροής μπορούν να μεταφραστούν σε μικρότερα περιβλήματα, μειωμένη χρήση χαλκού και λιγότερες απώλειες θερμότητας. Έτσι μεταμορφώνουν οι καινοτομίες υλικών τις βιομηχανίες, όχι με νέες εφευρέσεις, αλλά κάνοντας τα υπάρχοντα μηχανήματα πιο έξυπνα, πιο ελαφριά και πιο αποδοτικά, χωρίς να αλλάζει ο τρόπος λειτουργίας τους, μόνο το υλικό από το οποίο είναι φτιαγμένα. Οι φάκελοι του περιθωρίου τι μας διδάσκουν τα αδύνατα μηχανήματα της ιστορίας. Όσο οι μαγνήτες γοήτευαν τους επιστήμονες, άλλο τόσο προκάλεσαν εφευρέτες να ονειρευτούν πέρα από τη φυσική. Στα τέλη του 20ου αιώνα, ονόματα όπως Τζόζεφ Νιούμαν, Χάουαρντ Τζόνσον και Τζον Μπεντίνι έγιναν θρύλοι της πειραματικής μηχανικής, κυνηγώντας την ιδέα της μαγνητικής κίνησης που θα λειτουργούσε επαόριστον. Οι συσκευές τους διέφεραν, περιστρεφόμενα ποινία, αποθητική δρομής, παλόμενη τροχή, αλλά η αρχή ήταν η ίδια, αξιοποίηση του μαγνητισμού για συνεχή κίνηση με ελάχιστη εισρωή ενέργειας. Καμία από αυτές τις μηχανές δεν πέρασε ανεξάρτητες δοκιμές. Πολλές παραβίαζαν βασικούς νόμους της θερμοδυναμικής. Κι όμως, τα πειράματά τους αποκάλυψαν κάτι πιο λεπτό. Πόσο μακριά μπορεί να φτάσει η φαντασία όταν η τεχνολογία δεν είναι ακόμη έτοιμη. Στην επιστήμη, ακόμα και οι αποτυχημένες ιδέες μπορούν να είναι χρήσιμες. Λειτουργούν σαν ανολοκλήρωτα προσχέδια. Ενδείξεις για το τι θα μπορούσαν κάποια μέρα να πετύχουν καλύτερα εργαλεία. Πιο ισχυροί και πιο σταθεροί μαγνήτες δεν παραβιάζουν τους νόμους της φυσικής. Μας επιτρέπουν να τους δοκιμάζουμε με μεγαλύτερη ακρίβεια. Μερικές φορές, η πρόοδος δεν έρχεται αποδεικνύοντας ότι οι παλιοί εφευρέτες είχαν δίκιο, αλλά κατανοώντας επιτέλους τι προσπαθούσαν να κάνουν. Όρια, νόμοι και ειλικρινής σκεπτικισμός. Κάθε φορά που εμφανίζεται μια νέα τεχνολογία μαγνητών, αναβιώνει μια παλιά συζήτηση. Μπορούν οι μαγνήτες να δημιουργήσουν ενέργεια από μόνοι τους? Η σύντομη απάντηση, και αυτή με την οποία συμφωνούν όλοι οι μηχανικοί, είναι όχι. Οι μαγνήτες μπορούν να αποθηκεύσουν ενέργεια στα πεδία τους και να την κατευθύνουν με εντυπωσιακή αποδοτικότητα, αλλά δεν μπορούν να δημιουργήσουν ενέργεια από το τίποτα. Αυτό δεν κάνει την έρευνα λιγότερο συναρπαστική, την κάνει πιο αξιόπιστη. Οι πραγματικές ανακαλύψεις δεν προκύπτουν από την παραβίαση των φυσικών νόμων, αλλά από το να πλησιάζουμε τα όρια τους. Η μείωση της τριβής, της θερμότητας και των ηλεκτρικών απολειών μπορεί να κάνει ένα σύστημα δραματικά πιο αποδοτικό και πολύ συχνά εκεί ξεκινούν οι μηχανικές επαναστάσεις. Ο υγιής σκεπτικισμός είναι μέρος της πρόοδου. Κάθε νέα αξίωση, είτε από μια startup είτε από έναν μοναχικό εφευρέτη, χρειάζεται ανεξάρτητη επαλήθευση, δημοσιευμένα δεδομένα και σαφείς μετρήσεις. Αυτή είναι η διαφορά ανάμεσα στην ελπίδα και την απόδειξη. Και με πιο ισχυρούς και πιο σταθερούς μαγνήτες να εισέρχονται στο χώρο, οι μηχανικοί έχουν πλέον καλύτερα εργαλεία από ποτέ για να ξεχωρίσουν τον μύθο από την μετρήσιμη καινοτομία. Εκεί που γίνεται πραγματικότητα. Το ΕΤΕΝ, μοτέρ, τουρμπίνες και εφοδιαστικές αλυσίδες. Τα πρώτα σημεία όπου θα φανεί η επίδραση των ισχυρότερων μαγνητών χωρίς σπάνιες γέες δεν θα είναι τα εργαστήρια του μέλλοντος, αλλά τα μηχανήματα στα οποία ήδη βασιζόμαστε. Στα ηλεκτρικά οχήματα, οι μαγνήτες καθορίζουν τη ροπή, την απόδοση και την αυτονομία. Η αντικατάσταση μαγνητών σπάνιων γεών με μαγνήτες σιδήρου αζότου θα μπορούσε να μειώσει το βάρος, να απλοποιήσει τα συστήματα ψήξης και να μειώσει το κόστος κατασκευής, χωρίς να θυσιάζεται η απόδοση. Στις ανεμογεννήτριες, πιο ελαφροί και πιο ανθεκτικοί στη θερμότητα μαγνήτες, θα μπορούσαν να μικρύνουν τον πυρήνα της γεννήτριας, επιτρέποντας υψηλότερους πύργους, ευκολότερη συντήρηση και φθηνότερη ενέργεια ανά κιλοβατόρα. Βιομηχανικά μοτέρ,
Drones, συστήματα ιατρικής απεικόνησης και ρομποτικά μηχανήματα θα μπορούσαν να ακολουθήσουν την ίδια πορεία. Μικρότερος όγκος, λιγότερες απώλειες ισχύως και λιγότερα υλικά που εξαρτώνται από ασταθείς αλυσίδες εφοδιασμού. Και αυτό ίσως είναι το πιο στρατηγικό σημείο. Σχεδόν το 90% της επεξεργασίας σπάνιων γεών πραγματοποιείται σε λίγες μόνο χώρες. Μια βιώσιμη, υψηλής απόδοσης εναλλακτική λύση θα μπορούσε να διαφοροποιήσει την παραγωγή και να σταθεροποιήσει το κόστος σε παγκόσμια κλίμακα. Αν οι μαγνήτες της Nairon καταφέρουν να κλιμακωθούν επιτυχώς, δεν θα βελτιώσουν απλώς τα μηχανήματα, θα κάνουν την καθαρή τεχνολογία πιο ανθεκτική, λιγότερο εξαρτημένη και πιο εύκολη στην κατασκευή οπουδήποτε στον κόσμο. Τι να παρακολουθούμε στη συνέχεια? Απόδειξη, πιλωτικές εφαρμογές και επαλήθευση. Κάθε υποσχόμενη τεχνολογία φτάνει σε μια στιγμή αλήθειας, όταν τα εργαστηριακά δεδομένα συναντούν τη βιομηχανική πραγματικότητα. Για τους μαγνήτες σιδήρου αζότου, αυτή η στιγμή πλησιάζει. Τα επόμενα βήματα είναι ξεκάθαρα. Ανεξάρτητες δοκιμές, πιλωτικής κλίμακας παραγωγή και ενσωμάτωση σε πραγματικές εφαρμογές. Ανεξάρτητα εργαστήρια θα πρέπει να επαληθεύσουν την ένταση του πεδίου, τη θερμική σταθερότητα και την απόδοση σε βάθος χρόνου. Έπειτα έρχεται η κλιμάκωση. Η μαζική παραγωγή σταθερών μαγνητών υψηλής ποιότητας, χωρίς να χαθεί η ατομική τους δομή ή η μαγνητική τους ιδιότητα. Τέλος, έρχεται η εφαρμογή. Αν αυτοί οι μαγνήτες μπορούν να κινήσουν ένα μοτέρ ηλεκτρικού οχήματος, μια ανεμογεννήτρια ή ένα βιομηχανικό σύστημα με την αποδοτικότητα που ισχυρίζεται η εταιρεία, τότε τα στοιχεία θα μιλήσουν από μόνα τους. Μέχρι τότε, κάθε ισχυρισμός παραμένει μια υπόθεση. Μία που ο κόσμος της μηχανικής ανυπομονεί να δοκιμάσει με πραγματικά μηχανήματα, όχι μόνο με αριθμούς. Το έργο των ήσυχων επαναστάσεων. Κάποιες ανακαλύψεις έρχονται με πρωτοσέλιδα και υπερβολή. Άλλες ξεκινούν αθόρυβα, με μηχανικούς να τελειοποιούν κράματα, να ρυθμίζουν θερμοκρασίες και να δοκιμάζουν δείγματα μερικών μικρονίων κάθε φορά. Οι μαγνήτες ίσως να μην μοιάζουν με τεχνολογία που αλλάζει τον κόσμο, αλλά καθορίζουν τα όρια σχεδόν κάθε μηχανής που κατασκευάζεται σήμερα. Αν υλικά, όπως το σίδηρο άζωτο, καταφέρουν πραγματικά να προσφέρουν σταθερούς, υψηλής απόδοσης μαγνήτες χωρίς σπάνιες γέες, ο αντίκτυπος θα μπορούσε να εξαπλωθεί παντού, από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας έως τη μικροκινητικότητα. Δεν θα δημιουργήσει δωρεάν ενέργεια, αλλά θα μπορούσε να αξιοποιήσει καλύτερα κάθε βατ που ήδη έχουμε. Αυτή είναι η φύση της πραγματικής καινοτομίας. Αόρατη στην αρχή, αλλά μεταμορφωτική με τον καιρό. Το επόμενο βιομηχανικό άλμα δεν θα έρθει με φαντασμαγορία, θα έρθει από ήσυχες επαναστάσεις σαν κι αυτή. Από εκείνες που δεν ξεκινούν με φωτιά ή θόρυβο, αλλά με έναν πιο ισχυρό μαγνήτη.